και δύο. Την άλλη μέρα πήγα στο Ινστιτούτο Σωματικής Ευεξίας. Εκεί έμαθα να αναπνέω σωστά. Προσέξτε. Για έναν άντρα, όταν κάτι δεν είναι στη θέση του, είναι συνήθως κλεμμένο. Του μωρού, όλα του τα κλέβουν. Μπαίνει ένας κακός άνθρωπος μέσα στα άγρια χαράματα και κλέβει τα χρωμοσώματα του πίσω. Θέλω κάτι να πεις. Τι σε κάνει να πιστεύεις πως από όλους αυτούς τους άντρες εδώ μέσα θα δεχτώ ποτό από σένα? Υπάρχει κάποιος λόγος που σε κάνει τον κατάλληλο για μένα? Είμαι ο σερβιτόρος. Γερούλα, πες ρε κάτι πραγματικά βρώμικο. Κουζίνα! Ξέρετε ποια δουλειά της γυναίκας δεν τελειώνει ποτέ? Όχι, ξέρετε. Αυτή που ζήτησες από τον άντρα σου να κάνει. Εμένα ο Μητσάκος με καταλαβαίνει άψογα όταν του πω «Αντεχάσαι από εδώ ρε!» Τι σημαίνει αντεχάσω από εδώ ρε? Αλλά στην αγκαλίτσα μου αγάπη μου, σε θέλω. Εμείς θέλετε τους συντρόφους σας να σας αγοράζουν τα προσωπικά σας στήλη. Σερβιέτες, σερβιετάκια, ταμπόν. Θα σας φέρουν λάθος προϊόν. Ο Μίτσος της προάλλες μου έφερε ζαμπόν! Παίρνετε το τηλεκοντρόλ του, το βάζετε μέσα στο φούρνο μικροκυμάτων για 25 λεπτά στην υψηλή τάση να ροδίζει, να μοσγομυρίζει, να φτάσει η μυρωδιά στα γουθουνάκια του και να αρχίσει να τρέξει σαν το βέγκο. Ένας άντρας έχει ένα ακόντιο και μια γυναίκα έχει μια σπηλιά, μέσα από την οποία ένας άντρας επί 9 μήνες βογκάει για να βγει και τον υπάλληλο χρόνο της ζωής του βογκάει για να ξαναμπεί. Ήταν Θεός και με έκανε να νιώθω σαν Θεά.